Με την επικράτηση της Επανάστασης επιβάλλεται μία από τις πιο βαθιές τομές στην Σοβιετική κοινωνία και η ατομική ιδιοκτησία στις κατοικίες καταργείται. Έτσι προκύπτουν άμεσα ζητήματα για το ποιος μένει πού και σε πόσο χώρο. Ο πληθυσμός της Υπαίθρου, που το 1917 αποτελεί το 80% του συνολικού πληθυσμού, θα συρρεύσει στις πόλεις και θα εντείνει το πρόβλημα της οικιστικής κρίσης. Για την αντιμετώπιση του ζητήματος εφαρμόζεται η πολιτική της κρατικοποίησης των κατοικιών, όπου γίνεται ανακατανομή του διαθέσιμου χώρου με ποσοτικούς και γραφειοκρατικούς όρους, ενώ η διαχείριση των κτηρίων δίνεται στις οικιστικές επιτροπές των κατοίκων. Αν και οι οικιστικές επιτροπές ξεκίνησαν στο πλαίσιο του γενικότερου ενθουσιασμού περί συμβουλιακής αυτοδιαχείρισης, γρήγορα θα εξελιχθούν σε ιδεολογικά όργανα της διοίκησης για να καταλήξουν σε δομές ελέγχου και καταστολής κατά τη σταλινική περίοδο. Τυπική μορφή της νέας κατάστασης είναι τα κοινά διαμερίσματα, όπου μια οικογένεια χρησιμοποιεί ιδιωτικά μόλις ένα υπνοδωμάτιο και μοιράζεται τους υπόλοιπους χώρους, όπως κουζίνα και μπάνιο. Ενώ επιπλέον δωμάτια όπως η τραπεζαρία αποτελούν μεγάλη πολυτέλεια. Αν και η επίσημη νόρμα για τον ζωτικό χώρο κάθε κατοίκου είχε τεθεί στα 9 τετραγωνικά μέτρα, η μέση επιφάνεια ανακάτοικος στις μεγάλες πόλεις καταγράφεται να είναι κάτω από 6 τετραγωνικά μέτρα το 1926. Επίσης, συχνό ήταν το φαινόμενο σε πιο πυκνοκατοικημένες πόλεις όπως η Αγία Πετρούπολη να ζουν στο ίδιο δωμάτιο περισσότερες από μία οικογένειες και να καταλαμβάνουν απλώς τις γωνίες του ή μέρος των κοινόχρηστων χώρων. Τα σημειώματα στα κοινά δωμάτια ήταν ο συνηθισμένος τρόπος επικοινωνίας και καταγραφής των κανόνων μεταξύ των συγκατοίκων. Η κοινή διαβίωση μεταξύ συχνά παντελώς αγνώστων και διαφορετικών καταβολών ανθρώπων γίνεται πηγή συγκρούσεων και ασυνήθιστων καταστάσεων που θα εμπνεύσουν αρκετά έργα της περίοδου. Εδώ τι βλέπουμε, ένα σημείωμα σε κοινό διαμέρισμα. Το ντουζ είναι καινούριο, χρησιμοποιήστε με προσοχή. Ρε οι άνθρωποι τι τραβούσανε.